Γεια σας, ονομάζομαι Graham Wood, είμαι εκπαιδευτής της Nokia στην Ελλάδα και θα δείξω πώς μπορείς να διαμορφώσεις τον ιοκτό σου στις δικές σου ανάγκες. Πάμε να το δούμε. Το Visto είναι το online κατάστημα της Nokia που βρίσκεται χιλιάδες εφαρμογές, παιχνίδια, wallpapers, ringtones, τις περισσότερες είναι δωρεάν. Μπαίνοντας μέσα στο Visto, βλέπουμε σε όλα τα νέα smartphones της Nokia έχουμε καινούριο μενού. Είναι πιο απλό και πιο εύκολο. Από το home page βλέπουμε τα προτινόμενα. Μπορούμε να σερφάρουμε, να κοιτάξουμε ό,τι είναι καινούριο και πιο hot. Ή μπορούμε να κοιτάξουμε πιο συγκεκριμένα μέσα τις διάφορες κατηγορίες που έχει. Εφαρμογές. Ακόμα πιο συγκεκριμένα μπορούμε να κοιτάξουμε τις εφαρμογές μόνο για αθλητικά. Και όπως το βλέπεις από το μενού, εμφανίζεται πρώτον τις πιο δημοφιλές δωρεάν εφαρμογές, τις οποίες είναι πολλές, και μπορούμε να δούμε από καλύτερες πωλήσεις και τα πιο νέα. Οτιδήποτε στιγμή μπορούμε να πάμε πίσω στο home screen. Είναι πολύ εύκολο. Το άλλο καλό που έχει το Visto είναι ότι κάθε εφαρμογή έχει και μία περιγραφή, να ξέρουμε τι θα καταβάσουμε ή τι θα αγοράσουμε. Επίσης έχει και reviews και σχόλια από άλλες χρήστες που θα μας βοηθήσει να επιλέξουμε. Ένα ακόμα πιο σημαντικό διαφορά με το καινούριο μενού του Visto είναι μπαίνοντας μέσα στο λογαριασμός, μπορούμε να αλλάξουμε τις προτιμήσεις εγκατάστασης. Να διαλέγουμε εμείς πού θέλουμε να βάλουμε τις εφαρμογές, σε ποιο μνήμη.